τούνελ Σωροπέδιο σχεδιάζει η Διεύθυνση Συγκοινωνιακών Έργων του Οργανισμού Ανάπτυξης Κρήτης με τον Δήμο Ροπεδίου και την Περιφέρεια Κρήτης να στηρίζουν δυναμικά τον μεγαλόπνο αυτό σχεδιασμό. Μετά την κατασκευή της υδραυλικής σύραγγας που μεταφέρει τα πλημμυρικά νερά από το Ροπέδιο στο Φράγμα, όπως λέμε, μας μπήκε η σκέψη ότι θα μπορούσε να γίνει κάτι ανάλογο και με οδική σύραγγα. Γιατί, όπως ξέρετε, η πρόσβαση στο Ροπέδιο από και προς το Ροπέδιο τη σημερινή περίοδο είναι προβληματική. Κοιτάξτε, από πλευράς προδιαγραφών, από πλευράς κατασκευασιμότητας είναι εφικτή. Αυτό δείχνει αυτή η αναγνωριστική μελέτη. Οπότε, δηλαδή, από τη Χερά θα βγαίνει κάποιο στο Πινακιανό Σωροπέδιο. Ακριβώς. Μέσα σε 2 λεπτά. Ακριβώς. Μια σύραγγα 1475 διάγεται σε περίπου 2 λεπτά. Αυτόν τον τρόπο αποφεύγεται ένα μεγάλο ορεινό κομμάτι, το οποίο δημιουργεί και τα μεγάλα προβλήματα με τα χιόνια, με παγετούς, αλλά και με ομίχλες το καλοκαίρι. Και είναι ένα κομμάτι το οποίο δημιουργεί ζητήματα πολιτικής προστασίας και ασφάλειας των οχημάτων, και το σημαντικότερο όλων είναι ότι δείχνει να είναι εφικτό. Μέσα από τον σχεδιασμό, μέσα από το όραμα που έχουμε για κάθε ένα τόπο, βλέπουμε τις αδυναμίες και προσπαθούμε να προχωράμε σε παρεμβάσεις τέτοιες οι οποίες να είναι και αναπτυξιακές και να δίνουν και ένα αποτύπωμα διαφορετικό για την επόμενη γενιά και για το μέλλον της περιοχής. Μέσω της σύραγγας, οι οδηγοί θα κάνουν τη διαδρομή με ασφάλεια και σε χρόνο ρεκόρ, παρακάνοντας τις στροφές και τις ψωμετρικές αποστάσεις και χωρίς να κινδυνεύουν από το χιόνι και τα ακραία καιρικά φαινόμενα. Έχει να κάνει με ένα πετυχημένο μοντέλο πρότασης για την είσοδο του Οροπεδίου Λασιθίου. Αυτό που είναι σημαντικό να δούμε στην προκειμένη περίπτωση είναι ότι είμαστε στη φάση της προμελέτης. Η φάση της προμελέτης σημαίνει ότι θα πρέπει να γίνουν επιπλέον μελέτες μέχρι να φτάσουμε σε μια οριστική μελέτη. Η σύραγγα μήκους 1,5 χιλιόμετρου με κλίση 2,5% θα οδηγεί απευθείας από την Κερά μέσα στο Ροπέδιο στην περιοχή της Καρδαμούτσας και του Πινακιανού. Η λύση αυτή είναι εφικτή σύμφωνα με την προμελέτη, η οποία θα παρουσιαστεί τις επόμενες ημέρες στο Δημαρχείο Ροπεδίου από τον κύριο Αγαπάκη. Οι σύραγγες που είναι πάνω από 500 μέτρα απαιτούν δίδυμη σύραγγα, όχι ακριβώς τις ίδιες διατομής, με την έννοια της διαφυγής. Σε περίπτωση που συμβεί κάποιο ατύχημα, να υπάρχει δυνατότητα διαφυγής. Έχουμε σοβαρή βελτίωση της υψομετρίας. Δηλαδή, σήμερα από το σημείο της Κεράς, για να ανέβει κανείς στο Λασίθι, ανεβαίνει στο υψόμετρο από το 780 στο 900 και μετά κατεβαίνει στο 820. Αυτό δημιουργεί μια σοβαρή ενεργειακή κατανάλωση. Με τη σύραγγα, τι θα έχουμε? Ανεβαίνουμε από το υψόμετρο 780 στο 820, μόλις 40 μέτρα. Ενώ στην άλλη περίπτωση ανεβαίνουμε 120 και κατεβαίνουμε 80. Προς την κατεύθυνση αυτή θα τρέξουν άμεσα οι αναγκαίες μελέτες, ενώ ο Δήμαρχος Σωροπεδίου θα καταβάλει προσπάθειες για την εξασφάλιση χρηματοδότησης για την υλοποίηση του οραματικού αυτού έργου συνολικού ύψους 70 εκατομμυρίων ευρώ. Ωστόσο, τα ακριβή κόστη θα προκύψουν μετά την εκπόνηση του σταδίου του γεωμετρικού σχεδιασμού. Υπάρχουν ειδικά κονδύλια ευρωπαϊκά, καινούργια ευρωπαϊκά, τα οποία δεν έχουν εξειδικευθεί ακόμα, αλλά προβλέπουν πρόσβαση σε ορεινές περιοχές, είναι ειδικά για ορεινούς δήμους, και άλλου τύπου ευρωπαϊκά κονδύλια που θα μπορούσε να ενταχθεί. Το αμέσως επόμενο διάστημα θα γίνει μια διερεύνηση για τους τρόπους χρηματοδότησης σε συνεργασία με τα αρμόδια υπουργεία.